Δώσα ανέστη χαρά μου, καλή Πεντηκοστή να έχουμε και ο Θεός να αναπαύει τους οικειημένους σας, για τους οποίους να προσεύχεστε και να προσευχόμαστε και εμείς, σύμφωνα με την τάξη του δεύτερου Μεγάλου Ψυχοσάββατου που γίνεται το Σάββατο της Πεντηκοστής. Ένα από τα δύο Μεγάλα Ψυχοσάββατα. Κατά τα άλλα, όποτε θέλετε μπορείτε να μνημονεύετε τους οικειημένους σας, ιδιαίτερα το Σάββατο. Έχουμε λοιπόν τη γενέθλια ημέρα της Εκκλησίας. Η Εκκλησία, ξέρετε, δεν υπήρχε από πάντοτε. Ο Χριστός υπήρχε από πάντοτε. Αλλά όπως ο Χριστός δεν υπήρχε σαν άνθρωπος από πάντοτε, έτσι δεν υπήρχε και η Εκκλησία από πάντοτε. Έτσι. Από τη στιγμή που υπάρχει ο Χριστός, σαν άνθρωπος υπάρχει και η Εκκλησία. Μέσα του. Είναι ο Χριστός παρατηνόμενος στους αιώνας. Αλλά μόλις έφυγε ο Χριστός με την Ανάληψη, κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα για να συγκροτήσει την Εκκλησία ως συνέχεια του σώματος του Χριστού, αλλά τώρα με ζωντανά μέλη, τα οποία είμαστε εμείς. Γιατί όταν το μέλος είναι ψόφιο, σημαίνει ότι είναι αιρετικό, άρα δεν ανήκει στην Εκκλησία, άρα όποιος πεθάνει, ας πούμε, ή είναι ψόφιος σαν ζώο ή οτιδήποτε άλλο πλάσμα, σε αυτόν δεν μπορεί να ενεργηθεί τίποτα πλέον, έτσι. Δηλαδή η χάρις του Θεού δεν έχει ενέργεια σε έναν αιρετικό, σε έναν ψόφιο δηλαδή. Γι' αυτό σήμερα, για να προετοιμαστούμε για την Κυριακή, για την οποία βέβαια είναι και ο εσπερινός ζυγών Εκκλησίας, είναι πιο πολύ μέρα προσευχής για να μας φωτίσει το Άγιο Πνεύμα. Θα δούμε όμως έτσι λίγο για να εγκληματιστούμε πώς έγινε την πρώτη φορά αυτό το πράγμα, στην πρώτη Εκκλησία. Δηλαδή μιλάμε τώρα για σχεδόν 2.000 χρόνια πριν και να δούμε πώς δημιουργείται μετά μέσα από αυτήν την επενέργεια του Αγίου Πνεύματος η πραγματική δίψα. Γιατί όπως θυμάστε και στην Κυριακή της Σαμαρίτιδος, καλό είναι το νερό που πίνουμε, αλλά αυτό που χρειάζεται είναι το ίδρυτο ζών να πιούμε, έτσι. Και αν πιούμε το ίδρυτο ζών την Κυριακή της Πεντηκοστής, μετά ποταμί ρεύσουσιν εκ της κοιλίας ημών ύδατος ζώντος. Θα μιλάμε μετά στους ανθρώπους και θα τους πιάνει και αυτούς το Άγιο Πνεύμα δηλαδή. Ας το πούμε έτσι για να το καταλάβετε απλά. Δεν χρειάζεται από την Πεντηκοστή να φωτιστούμε και μετά, όπως λέει αλλού η Αγία Γραφή, όταν θα χρειαστεί θα μας δώσει ο Θεός τι θα πούμε στον καθένα. Έτσι. Ακόμα και στα παιδιά σας μην αγωνιάτε τι να πείτε. Να κάνετε το Βασιλείο Φουράνη και μετά το Βασιλείο Φουράνη θα λέτε αυτό που πρέπει να πείτε. Ακόμα και αν δεν το καταλαβαίνετε, ακόμα και αν το έχετε προετοιμασμένο. Έτσι. Έτσι ενεργεί η Πεντηκοστή. Και μάλιστα τον πρώτο καιρό στην Εκκλησία, επειδή ήταν τα χαρίσματα έτσι πλούσια και υπήρχε ανάγκη, το Άγιο Πνεύμα μιλούσε μέσα στις συνάξεις μέσα από έναν άνθρωπο. Δηλαδή την ώρα που ήταν μαζεμένοι χριστιανοί για να κοινωνήσουν, μετά έβγαινε ένας από εκεί, τυχαία θα λέγαμε σήμερα εμείς, όχι τυχαία βέβαια, και έλεγε το κήρυγμα της μέρας. Έτσι ήταν πρώτη Εκκλησία. Και μετά δυστυχώς με τον καιρό, πέφτοντας, έπεσαν όλα, αλλά δεν έπεσε το Άγιο Πνεύμα. Δεν έπεσε η Πεντηκοστή, δεν έπεσε η Εκκλησία. Οπότε ο άνθρωπος μπορεί να πέφτει, αλλά το Άγιο Πνεύμα είναι το ίδιο πάντοτε. Γιατί λένε μερικοί, παλιά είχε πιο πολλούς Αγίους, είχε πιο πολύ Άγιο Πνεύμα. Δεν γίνεται αυτό, το καταλαβαίνετε έτσι. Γινόταν η πρόσθεση του Αγίου Πνεύματος σε μεγαλύτερη κλίμακα. Δηλαδή ο κόσμος έπαιρνε πιο πολύ. Το Άγιο Πνεύμα πάντα υπάρχει. Αν το ζητήσεις σήμερα, θα σου έρθει ολόκληρο σήμερα. Αν ασκηθείς για να το πάρεις, θα σου έρθει. Δεν είναι η εποχή που το Άγιο Πνεύμα λιγόστεψε, λιγόστεψαν οι άνθρωποι. Καταλάβετε, λιγόστεψε η επιθυμία για τη χάρη του Θεού. Γιατί οι άνθρωποι έχουν άλλες χάρες τώρα και άλλες χαρές και ψάχνουν απαλού. Γι' αυτό και ενώ το Άγιο Πνεύμα είναι ζωντανό και εδώ μαζί μας, δεν το προτιμούν πολύ, να σας το πω έτσι για να το καταλάβετε απλά. Πάμε λοιπόν στις πράξεις, δεύτερο κεφάλαιο, 1 με 11 στίχο. Εν το συμπληρούστε λοιπόν την ημέρα της Πεντηκοστής, έτσι, ήρθε η ημέρα της Πεντηκοστής, ήσαν άπαντες ομοθυμαδών επί το αυτό, ήταν όλοι μαζεμένοι. Και γίνεται το άφνο εκ του ουρανού ήχος ως περιφερωμένης πνοής βίας. Είναι αυτό που λέμε σήμερα εμείς, αυτός ο άνεμος ορμητικός, που έχει και μια βοή, έτσι.
Έτσι κάνει. Και αν είμαστε κοντά και είναι πολύ, μας παίρνει και το αυτή σαν ήχος, όχι σαν όθηση. Και επλήρωσε όλων των οίκων που ήσαν καθήμενοι. Γέμισε λοιπόν το σπίτι που ήταν η πρώτη εκκλησία μαζεμένη από το Άγιο Πνεύμα. Το οποίο δεν το κατάλαβαν ως Άγιο Πνεύμα καταρχάς, έτσι. Και όθησαν αυτής διαμεριζόμενε γλώσσεως ή πυρός, εκάθισεται εφένα έκαστον αυτών. Και εκεί όπως κάθονταν, οι Απόστολοι φυσικά πρώτοι και κάποιοι άλλοι, ήρθε μια φωτίτσα πάνω από το κεφάλι τους και έκατσε. Σε άλλη περίπτωση θα τους έκαιγε, τώρα όμως τους καθάρισε. Η διαφορά του καίγομαι και του καθαρίζω γίνεται με τη χρήση της φωτιάς καθημερινά. Παραδείγματος χάρη, μπορείς να καθαρίσεις με τη φωτιά το χρυσάφι να γίνει πιο χρυσό και μπορεί να βάλεις φωτιά ένα σπίτι και να το κάψεις. Έτσι, με την ίδια φωτιά. Και επλήσισαν λοιπόν άπαντες πνεύματος Αγίου και ήρξαν το λαλήν εταίρες γλώσσες, καθώς το πνεύμα εκδίδου αυτής αποθέγγεστε. Και η πρώτη ένδειξη του Αγίου Πνεύματος ήταν η γλωσσολαλιά. Μας παραπέμπει αυτό βέβαια στον πύργο της Βαβέλ, θυμάστε, που ήταν το αρνητικό αποτέλεσμα αυτό της υπερηφάνειας των ανθρώπων, να μπερδευτούν οι γλώσσες τους. Εδώ τι γινόταν, το ακριβώς αντίθετα. Δηλαδή, επειδή ήταν η χάρις του Θεού, ο καθένας μιλούσε διαφορετική γλώσσα και ο καθένας καταλάβαινε τον άλλον που μιλούσε διαφορετική γλώσσα. Δεν χρειαζόταν ερμηνείας δηλαδή, διερμηνείας. Ενώ στο αντίθετο ακριβώς όλοι μπερδεύτηκαν και μιλούσαν διαφορετικές γλώσσες και δεν μπορούσε να καταλάβει κανείς κανέναν. Με τη χάρη του Θεού ο καθένας μιλούσε διαφορετική γλώσσα, αλλά τον καταλάβαινε ο άλλος. Έτσι. Ήσαν δε εν Ιερουσαλήμ κατοικούντες Ιουδαίοι, άντρες ευλαβείς, από παντός έθνους των υπό των ουρανών. Πιστοί δηλαδή στο Θεό, αλλά από παντού. Από όλα τα έθνη. Άρα είχαν και διαφορετικές γλώσσες. Έτσι. Γενομένης δε της φωνής ταύτης συνήλθε το πλήθος και συνεχήθη και ότι οίκου εμείς έκαστος τη ιδία διαλέκτο λαλούντων αυτών. Αυτό που λέγαμε μόλις πριν, έτσι. Ενώ ήταν ας πούμε οι Ιουδαίοι από διάφορα μέρη της γης με διαφορετικές γλώσσες, εκείνη την ώρα συνονούνταν. Ένας μιλούσε αγγλικά, τον καταλάβαινε άλλος που μιλούσε γαλλικά, ας πούμε. Αυτός που μιλούσε γερμανικά, τον καταλάβαινε άλλος που μιλούσε ελληνικά. Και ούτω καθεξής. Εξίσταντο δε πάντες και θαύμαζο λέγοντες προς αλλήλους. Ουκ ιδού πάντες ούτε εσύ λαλούντες Γαλιλαίοι. Και πώς εμείς ακούμε έκαστος τη δια διαλέκτο ημών ενία γεννήθημεν. Και συνέβη και το άλλο, έτσι αδελφοί μου. Μόλις άρχισαν οι Απόστολοι να μιλάνε, αυτοί είναι οι Γαλιλαίοι, μιλούσαν ας πούμε στα δικά τους, τα αραμαϊκά που ήταν τότε. Όλοι από κάτω άκουγαν τη δική τους γλώσσα. Είναι αυτό που κάνει σήμερα στα συνέδρια ο διερμηνέας ο ηλεκτρονικός. Αυτό έγινε στην Εκκλησία πρώτα πριν από 2.000 χρόνια. Έτσι. Ήταν το πρώτο δείγμα λοιπόν της Πεντηκοστής. Πάρθη λοιπόν, Μύδι, Ελαμίτε, Πέρσες και τα λοιπά, δηλαδή τέτοιοι, και κατοικούνται στη Μεσοποταμία εκεί κοντά, Ιουδαία, Καπαδοκία, Πόντον, Ασίαν, Φρυγίαν και Παμφιλίαν, Αίγυπτον και τα μέρη της Λιβύης, της Κατακυρίνην και οι επιδημούντες Ρωμαίοι. Δηλαδή στην ουσία μιλάμε τώρα για τη Μικρά Ασία και την Αίγυπτο. Ήταν ο γνωστός κόσμος τότε δηλαδή, εκεί πέρα. Έτσι. Αλλά και οι Ρωμαίοι οι οποίοι είχαν έρθει από τη Ρώμη και ήταν εκεί πέρα επικιστές. Οι Ιουδαίοι και προσήλυτοι, αυτοί οι οποίοι ασπάστηκαν τον Ιουδαϊσμό, Κρήτες και Άραβες, ακούω λαλούντων αυτών τις συμμετέρες γλώσσες τα μεγαλεία του Θεού. Ήταν λοιπόν, γιατί να συνέβη τώρα αυτό και δεν συνέβη κάτι άλλο, τι ουσία είχε το θαύμα των γλωσσών. Ήθελε να δείξει ότι ο Θεός, ότι όλοι μπορούν να έχουν διαφορετική γλώσσα, αλλά ακούνε τον Θεό στη δική του γλώσσα. Όλοι δηλαδή ακούνε τη γλώσσα, το Λόγο του Θεού. Όλοι μπορούν να ενωθούν με το Άγιο Πνεύμα, άσχετα αν τους χωρίζει η διαφορετικότητα στη γλώσσα. Που είναι πάρα πολύ δύσκολο εμπόδιο για να ενωθείς με τον άλλον. Έτσι. Γι' αυτό έγινε λοιπόν αυτό το αποτέλεσμα, αδελφοί μου, και ήταν στην ουσία η ενότητα, έτσι. Διότι το Άγιο Πνεύμα όπου υπάρχει προσφέρει ενότητα, αυτό είναι το χαρακτηριστικό του. Αν παραδείγματος χάρη είναι μέσα στην εκκλησία άνθρωποι και είναι ορισμένοι μεταξύ τους,
δεν είναι φορείς του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή, όταν είναι ένας αδερφός και είναι μια εκκλησία, πρέπει οι άνθρωποι να είναι ενωμένοι μεταξύ τους. Αυτό είναι η παρουσία του Αγίου Πνεύματος. Γιατί ρωτάει κανείς, πώς θα καταλάβω ότι έχει Άγιο Πνεύμα? Με αυτόν τον τρόπο θα καταλάβεις. Όταν οι άνθρωποι είναι χωρισμένοι, και μιλάω συγκεκριμένα για τους ανθρώπους που ενώνονται με τον Χριστό, προσέξτε. Γιατί χωρισμένοι ούτως ή άλλως είναι οι άνθρωποι. Τι δουλειά έχω με έναν μουσουλμάνο ή με έναν σατανιστή? Χωρισμένοι θα είμαστε. Αλλά όταν είναι η εκκλησία πρέπει να είναι ενωμένοι οι άνθρωποι. Όταν δεν είναι ενωμένοι, είναι δείγμα ότι λείπει το Άγιο Πνεύμα. Έτσι. Όταν είναι ενωμένοι, είναι δείγμα το αντίθετο, ότι το Άγιο Πνεύμα είναι μαζί τους. Και πάμε και στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, 7 κεφάλαιο, 37 με 52 στίχο και από το 8 ο 12 στίχος. Για να δούμε λοιπόν αυτό περί της δίψας που σας είπα πριν. Γιατί και ο άνθρωπος που έχει Άγιο Πνεύμα, βλέπετε, τι κάνει, μετά διψάει μεν για νερό, αλλά δεν τον απασχολεί τόσο αυτό, όσο ο Λόγος του Θεού που είναι το νερό το αληθινό. Αν δούμε άνθρωπο ο οποίος δεν τον ενδιαφέρει τόσο πολύ να ακούει το Λόγο του Θεού, όσο τον ενδιαφέρει να πιει νερό μέσα στο κατακαλό καιρό στην κάψα, δεν είναι φορέας του Αγίου Πνεύματος. Καταλάβατε. Η σάρκα υπερτερεί επάνω του. Όταν είναι φορέας του Αγίου Πνεύματος, με την ίδια δίψα που θέλει να πιει νερό το καλοκαίρι, έτσι θέλει να ακούσει και το Λόγο του Θεού. Και το καλοκαίρι και το χειμώνα. Όταν είναι ανορεκτικός και δεν θέλει να πιει νερό μέσα στο καλοκαίρι και στο χειμώνα, δηλαδή να ακούσει το Λόγο του Θεού, τότε δεν είναι φορέας του Αγίου Πνεύματος, έτσι. Είναι ένας άνθρωπος που βαριέται με λίγα λόγια. Και για να το καταλάβουμε καλύτερα, άνθρωπος ο οποίος δίνει περισσότερη σημασία στα υλικά πράγματα παρά στα πνευματικά. Ενδύεται η εσχάτη λοιπόν η μέρα τη μεγάλη της εορτής. Πάμε τώρα πίσω όταν ζούσε ο Χριστός, μια Πεντηκοστή. Έτσι, μια μέρα Πεντηκοστή. Γιατί και αυτοί κάνανε πριν, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Οι Εβραίοι, οι Ιουδαίοι. Όταν έφτασε λοιπόν η μεγάλη μέρα της εορτής, ειστήκε ο Ιησούς και έκραξε λέγον: εάν της διψά αρχές το πρόσμα και πινέτο. Και ήρθε λοιπόν ο Χριστός να κάνει τη νέα Πεντηκοστή, την Εκκλησία, τη Νέα Διαθήκη. Άμα διψάτε, λέει, ελάτε να σας ξεδιψάσω. Ο πιστεύουν εις εμέ, καθώς είπε η Γραφή, ποταμία της κοιλίας αυτού ρεύσου συνείδατο ζώντος. Δηλαδή, όχι μόνο θα πιστεύει για τον εαυτό του, αλλά θα τρέχει αυτή η πίστη και όλοι θα μαζεύουν. Αυτός είναι ο πιστός άνθρωπος. Να ένα άλλο δείγμα. Λέει κάποιος, είμαι πιστός, δεν είμαι? Εφόσον είσαι πιστός, είσαι συνέχεια μια βρυσούλα που τρέχει Χριστό. Είτε με την ομιλία, είτε με την πράξη, είτε με τη στάση, είτε με οτιδήποτε άλλο. Αν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αδιάφορος ή σίγουρα δεν στάζεις Χριστό, τότε δεν είναι αυτό το πράγμα. Τούτο δε είπε περί του πνεύματος ου έμελον λαμβάνει οι πιστεύοντες εις αυτόν. Ούπο γάριν πνεύμα Άγιον, ότι Ιησούς ουδέπο εδοξάστη. Δεν είχε έρθει ακόμα το Άγιο Πνεύμα, καταλάβατε. Μιλούσε για το πνεύμα το οποίο θα ερχόταν. Και πώς θα ερχόταν το πνεύμα? Το είπαμε στην εορτή της Αναλήψεως, έπρεπε να φύγει ο Χριστός για να έρθει το Άγιο Πνεύμα. Αυτό ήταν το χαρακτηριστικό. Όσο είχαν τον Χριστό οι μαθητές, ήταν γατάκια. Ήταν ψοφίμια. Ήταν φοβισμένα πλασματάκια. Μόλις έφυγε ο Χριστός και ήρθε το Άγιο Πνεύμα, δηλαδή στην ουσία να το πω, πάλι ο Χριστός ήρθε, γιατί η Αγία Τριάδα είναι ενωμένη, τότε έγιναν λιοντάρια. Από αυτή τη φλογίτσα που έκατσε πάνω τους. Έτσι, το Άγιο Πνεύμα. Συνεπώς, άνθρωπος φοβισμένος δεν έχει σχέση με το Άγιο Πνεύμα. Άνθρωπος ηρωικός, άνθρωπος γενναίος, άνθρωπος που δεν φοβάται στη ζωή, είναι γεμάτος με Άγιο Πνεύμα. Γιατί λένε μερικοί, ποιος έχει Άγιο Πνεύμα? Πως εκείνος ο γέροντας πάνω στο βουνό που κάνει έτσι και κάνει τα κουνάει τα χέρια του και γίνονται θαύματα? Όχι φυσικά, Άγιο Πνεύμα έχει ο καθένας. Αλλά, όπως είπαμε, 2-3 χαρακτηριστικά. Αυτός που φοβάται δεν έχει. Αυτός που είναι χωρισμένος με όλους μες στην Εκκλησία δεν έχει. Και ούτω καθεξής. Ποιος έχει? Αυτός ο οποίος, χαρακτηριστικά το βλέπουμε και στην εικόνα, που είναι τα φωτάκια επάνω, οι φωτίτσες, παίρνει το Άγιο Πνεύμα και μετά γίνεται λιοντάρι. Αυτός έχει Άγιο Πνεύμα. Τελείωσε. Πολλοί εκ του όχλου ακούσαντες των λόγων έλεγον: ούτως εστίν αληθώς ο προφήτης. Άλλοι έλεγον: ούτως εστίν ο Χριστός. Άλλοι έλεγον: μη γάρη της Γαλιλαίας ο Χριστός έρχεται?
Μα λέει δεν είναι από Γαλιλαία ο Χριστός να έρθει. Ουχή η Γραφή είπε ότι εκ του σπέρματος Δαβίδ και από Βιθλεέμ της κόμης όπου είναι Δαβίδ ο Χριστός έρχεται. Έτσι έλεγε όντως. Αλλά ο Χριστός ήταν και από του Δαβίδ τη γενιά αφενός, αλλά ήταν και στη Βιθλεέμ γεννημένος. Έτσι. Συνεπώς δεν χάνεται αυτό το οποίο περίμεναν αυτοί. Σχίσμα όνον το όχλο εγένετο δι' αυτόν. Τινές δε ήθελον εξ αυτόν πιάσει αυτόν, αλλουδείς επέβαλεν επ' αυτόν τα σχήρας. Δηλαδή δεν μπορούσανε, παρόλα αυτά που έλεγε, αυτό το βλέπουμε και άλλες φορές μέσα στην Αγία Γραφή, να τον πιάσουν γιατί δεν ήρθε ακόμα η ώρα του. Ήρθον οι υπηρέτε προς τους αρχιερείς και φαρισαίους και είπαν αυτής εκείνοι. Διατί ουκ ηγάγεται αυτόν, απεκρίθησαν οι υπηρέτε. Ουδέποτε ούτως ελάλησεν άνθρωπος, ως ούτως ο άνθρωπος. Και ακόμα και αυτοί οι αδερφοί μου που δεν ήταν προετοιμασμένοι ή εκλεγμένοι να καταλάβουν το Άγιο Πνεύμα, ακόμα και αυτοί ήταν μπροστά σε αυτή την κατάσταση εκστατικοί. Λέγανε πώς μιλάει αυτός ο άνθρωπος. Άσχετα μετά από λίγο πήγαιναν πάλι στη δουλειά τους. Έτσι. Απεκρίθησαν αυτοί οι Φαρισαίοι, μη και εμείς πεπλάνιστε, μη τις εκ των αρχόντων επίστευσεν εις αυτόν ή εκ των Φαρισαίων, αλλά ο όχλος ούτως ο μη γινώσκων των νόμων επικατάρατη εσύ. Και έλεγαν λοιπόν και οι Φαρισαίοι τα δικά τους εκεί πέρα, έτσι. Αυτά τα οποία τα λέγανε για να μην χάσουν την πελατεία και χάσουν και τον κορβανά και το χρήμα το οποίο έρε μόνο άμα ήταν Ιουδαίοι στους Ιουδαίους. Λέγει Νικόδημος προς αυτούς. Ο ελθόν νυχτός προς αυτόν εις ον εξ αυτόν. Ο Νικόδημος, θυμάστε, ήταν μέλος του συνεδρίου, βουλευτής, αλλά πίστευε στο Χριστό. Και τι είπε λοιπόν? Ένα πολύ δίκαιο πράγμα, έτσι, δεν έκανε κάτι ιδιαίτερο, ούτε διαχωρισμό. Μη ο νόμος ημών κρίνει τον άνθρωπον, εάν μη ακούσει παρά αυτού πρώτερον και γνώτη ποιεί. Να πούμε και το άλλο, σαν άνθρωποι, παιδιά. Ο νόμος μας λέει πουθενά ότι να κρίνουμε κάποιον να τον καταδικάσουμε χωρίς να τον ακούσουμε. Πολύ απλό, έτσι. Απεκρίθησαν και είπαν αυτό. Μη και εσύ εκ της Γαλιλαίας ή ερεύνησον και είδε ότι η προφήτης εκ της Γαλιλαίας σου και γύρεται. Και απήλθεν έκοψε τον οίκον αυτού. Και φυσικά τον έκοψαν κατευθείαν γιατί ήταν άδικοι, δίκαιοι δεν ήταν καθόλου. Και του είπανε για να λες και εσύ αυτά, μάλλον μαζί του είσαι. Οπότε τι να λέμε τώρα. Φυσικά δεν θα πάμε σε δίκαιη δίκη, η οποία δίκαιη δίκη σημαίνει να έρθει ο άνθρωπος και να μας πει όντως ότι είναι ο προφήτης, ότι είναι ο Χριστός και εμείς να κρίνουμε ανάλογα. Πάλι νουν αυτής ο Ιησούς ελάλησε λέγον, εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο ακολουθών ημί, ο μη περιπατήσει εν τη σκοτία, αλέξει το φως της ζωής. Και αυτός στίχος, αδερφοί μου, το 8ο κεφαλαίο του κατά Ιωάννη, 12 στίχος, είναι ακριβώς αυτός ο οποίος μας καθησυχάζει, γιατί καμιά φορά μέσα στην θάλασσα του βίου επηρεαζόμαστε και λέμε βρε, λες μήπως εκείνο, μήπως το άλλο. Δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι τίποτα. Εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο ακολουθών ημί, που μη περιπατήσει εν τη σκοτία, αλέξει το φως της ζωής. Και δόξα τω Θεώ δεν είναι, θα το δανειστώ έτσι από ένα άλλο περιστατικό, δεν είναι μόνο για το λόγο αυτό, αδερφοί μου, του ιδίου του Κυρίου που είπε, αλλά εμείς τον ακολουθούμε γιατί εκτός από το λόγο που μας είπε, είδαμε και στην πράξη ότι όντως είναι το φως της ζωής και ότι όποιος τον ακολουθάει δεν θα περιπατήσει στο σκοτάδι. Και όποιος τον ακολουθά θα έχει αυτό το κριτήριο να καταλάβει ποιο είναι το καλό και το κακό. Καθημερινά, χωρίς να κατακρίνουμε, βλέπουμε τους ανθρώπους που δεν έχουν το Πνεύμα το Άγιο, που κατευθύνονται, που βαδίζουν, τι λένε, τι συμβουλεύουν, πώς ζουν. Και δεν κατηγορούμε κανέναν, αλλά λέμε δόξα τω Θεώ γιατί θα μπορούσαμε κι εμείς να είμαστε στο πουθενά, στο τίποτα. Στον αγνωστικισμό, όπως κάνουν τώρα μερικοί βγαίνουν, έτσι εξυπνάδες και λένε δεν υπάρχει τίποτα μετά θάνατον. Ας πούμε βλέπεις τώρα εκεί μια ηθοποιό 25 χρονών θεολογεί. Δεν υπάρχει τίποτα μετά θάνατον. Και έτσι δυστυχώς και λυπόμαστε, αλλά δεν μπορούμε και να λυπηθούμε τόσο πολύ. Πόσο πολύ να λυπηθούμε για δισεκατομμύρια ανθρώπους οι οποίοι επέλεξαν δυστυχώς αυτή την οδό. Αλλά και χαιρόμαστε για μας, γιατί τουλάχιστον αδερφοί μου ζούμε το φως.
γνωρίζουμε το φως, ξέρουμε, έχουμε ζήσει, είμαστε σίγουροι και γι' αυτό παρακαλούμε καθημερινώς να αξιοθούμε και να ζήσουμε το φως σε όλη την πραγματικότητά του, σε όλη τη δόξα, όταν έρθει η ώρα εκείνη. Έτσι ταπεινά και όμορφα και μακάρι να ευχόμαστε έτσι η μέρα που είναι όλοι οι άνθρωποι που δεν γνώρισαν τον Χριστό και που δεν έρχονται στην Εκκλησία να έχουν και μια δεύτερη ευκαιρία, γιατί σίγουρα είχαν μία, αλλά σε έχουν ακόμα μία έτσι από εμάς, να δώσει ο Θεός να φωτιστούν. Έτσι λοιπόν να προσευχόμαστε σήμερα για όλους και κεκοιμημένους ανθρώπους, συγγενείς μας, ευεργέτες μας, παλιούς, νέους κτλ. Και να έχουμε και με αυτόν τον τρόπο και εμείς τη δική τους προσευχή, γιατί σίγουρα κάποιοι από αυτούς είναι σεσωσμένοι και έχουν παρησία και μεγάλη ενδεχομένως στο Χριστό κοντά και είναι και Άγιοι και μπορούν να βοηθήσουν και εμάς στο να προχωρήσουμε σε αυτήν την δίψα την αληθινή, την οποία εύχομαι την ημέρα της Πεντηκοστής να τη χορτάσετε, έστω για εκείνη την ημέρα. Και μετά έχει ο Θεός για το υπόλοιπο τη ζωή μας. Καλή Πεντηκοστή λοιπόν, καλή φώτιση όπως λέει ο λαός και να έχουμε καλό παράδεισο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον τους όσους ημάς.